Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη. Σήμερα θα σας δείξω 4 τρόπους με τους οποίους μπορείτε να αρχίσετε τη σειρά ή τον γύρο όταν δουλεύετε ποδαράκι. Υπάρχει και ένας πέμπτος τρόπος, ο οποίος αφορά κυρίως όταν δουλεύουμε σε στρογγυλό. Θα σας τον δείξω σε ένα άλλο tutorial. Εγώ σήμερα θα σας δείξω τους τρόπους, θα επιλέξετε εσείς με ποιον τρόπο θα αρχίσετε. Τα αποτελέσματα βέβαια θα είναι διαφορετικά, γι' αυτό είναι χρήσιμο να γνωρίζετε για να μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον τρόπο που θα σας αφήσει περισσότερο ευχαριστημένες. Λοιπόν, ο πρώτος τρόπος είναι ο κλασικός. Αφού δουλεύουμε ποδαράκι, κάνουμε 3 αλυσιδίτσες. Τις αλυσιδίτσες μπορείτε να τις κάνετε είτε πριν γυρίσετε το πλεκτό σας είτε αφού το γυρίσετε. Εγώ τις κάνω πριν το γυρίσω, γιατί έτσι με βολεύει περισσότερο. Γυρνάμε λοιπόν το πλεκτό μας και κάνουμε το ποδαράκι μας, δηλαδή κάνουμε ένα ζετέ, τοποθετούμε το βελονάκι στην επόμενη βελονιά μας, παίρνουμε την κλωστή, 3 στυλιές στο βελονάκι μας, ένα ζετέ, παίρνουμε την κλωστή από τις 2 θηλιές, ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή από τις άλλες 2 θηλιές. Και αυτός είναι ο πρώτος τρόπος. Με αυτόν τον τρόπο βέβαια, όπως βλέπετε, η άκρη μας είναι λιγότερο ομαλή. Θα σας δείξω και τους άλλους τρόπους. Ο δεύτερος τρόπος είναι να κάνουμε λιγότερες αλυσιδίτσες, δηλαδή κάνουμε 2 αλυσιδίτσες αντί για 3 και γυρνούμε το πλεκτό μας. Εσείς μπορείτε να κάνετε τις αλυσιδίτσες αφού το έχετε γυρίσει, εγώ τις κάνω πριν. Και κάνουμε το ποδαράκι μας, δηλαδή ένα ζετέ, τοποθετούμε το βελονάκι στην επόμενη μας βελονιά, παίρνουμε την κλωστή, ένα ζετέ, παίρνουμε την κλωστή από τις 2 φιλιές που έχουν στο τσικελάκι μας, ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή και από τις άλλες 2. Αυτός είναι ο δεύτερος τρόπος. Πηγαίνω γρήγορα γιατί είναι αυτοί οι 2 οι τρόποι είναι οι πιο απλοί. Ο τρίτος τρόπος είναι να γυρίσουμε το πλεκτό μας και να κάνουμε αμέσως ένα ρίχτο γαϊτανάκι, δηλαδή τοποθετούμε αμέσως το βελονάκι μας στην πρώτη μας θηλιά, παίρνουμε την κλωστή, 2 θηλιές στο τσιγελάκι μας, ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή από τις 2 θηλιές και συνεχίζοντας κάνουμε μία αλυσιδίτσα και στη συνέχεια κάνουμε το ποδαράκι μας κανονικά, δηλαδή ένα ζετέ, περνούμε το τσιγελάκι μέσα στην επόμενη θηλιά, παίρνουμε την κλωστή, ένα ζετέ, περνούμε την κλωστή από τις 2 θηλιές, ένα ζετέ και περνούμε την κλωστή από τις άλλες 2 θηλιές. Και αυτός είναι ο τρίτος τρόπος, αρκετά απλός και αυτός. Τώρα, ο τέταρτος τρόπος είναι και αυτός απλός χρειάζεται λίγη εξάσκηση και λίγη προσοχή. Λοιπόν, κρατούμε το πλεκτό μας, η κλωστή εργασίας βρίσκεται στο δείκτη μας και τραβάμε αρκετά εδώ και προσπαθούμε να κρατήσουμε τεντωμένη την κλωστή εδώ. Κρατούμε το βελονάκι μας κατά αυτόν τον τρόπο και θα δείτε γιατί. Λοιπόν, τραβούμε εδώ, σηκώνουμε την κλωστή, την τραβούμε. Εδώ επίσης τεντώνουμε λίγο. Τώρα πατούμε και κρατούμε πατημένο το δάχτυλό μας εδώ για να κρατήσουμε την κλωστή στη θέση της. Γυρνούμε το τσιγελάκι, παίρνουμε την κλωστή από εδώ κάτω και την περνούμε από την θηλιά μας. Τώρα έχουμε 2 θηλιές στο τσιγελάκι μας, κάνουμε ένα ζετέ και περνούμε την κλωστή από τις 2 θηλιές. Κατά αυτόν τον τρόπο δουλεύουμε το ποδαράκι μας απευθείας. Και τώρα δουλεύουμε κανονικά το ποδαράκι μας, δηλαδή ένα ζετέ, τοποθετούμε το τσιγελάκι στην επόμενη θηλιά, παίρνουμε την κλωστή, 3 θηλιές πάνω στο τσιγελάκι, ένα ζετέ, παίρνουμε την κλωστή από τις 2 θηλιές και ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή και από τις άλλες 2 θηλιές. Με αυτόν τον τρόπο, όπως θα προσέξετε εδώ, είναι πολύ πιο ομαλή αυτή η άκρη μας. Ενώ με τον πρώτο τρόπο είναι, όπως βλέπετε τη διαφορά εδώ, με τον πρώτο τρόπο έχουμε αυτές τις καμπύλες που δημιουργούνται συνήθως
Με αυτόν τον τρόπο είναι πιο ομαλή η άκρη μας. Θα το δείξω μία ακόμη φορά. Τραβούμε την κλωστή και πατούμε με τον δείκτη μας για να κρατήσουμε σταθερή την κλωστή. Με τον άλλο δείκτη τραβούμε λίγο, να έχουμε λίγο ένταση στην κλωστή και γυρνούμε κατά αυτόν τον τρόπο. Πάμε, παίρνουμε την κλωστή και την περνούμε εδώ μέσα και εδώ τραβούμε για να μας έρθει μεγάλη η χαλαρή η φυλιά. Έχουμε 2 φυλιές στο τσιγκελάκι μας. Κάνουμε ένα ζετέ και περνούμε την κλωστή από τις 2 φυλιές και έχουμε κατά αυτόν τον τρόπο δουλέψει, όπως βλέπετε, το ποδαράκι μας. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά. Στην επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.